Ας ξοδέψουμε 1.000.000. Αυτή είναι η οικογένεια Ρίτσι και αυτό είναι το σκάφος μου. Πήγαμε στο Ντουμπάι, όπου ο καθένας μας διάλεξε ένα κινούμενο καφέ. Θα δειπνήσουμε στη ρόδα του Λούνα Πάρκ που κατέχει το παγκόσμιο ρεκόρ Guinness, σε ένα σκάφος με ψισταριά στη μέση, σε ένα πολυτελές τρένο και θα πάρουμε απογευματινό τσάι σε ένα λεωφορείο. Ας δούμε ποιος θα κερδίσει. Ο Γκλεν ξεκινά πρώτος. Πάμε! Αυτή είναι η επόμενη στάση μας. Είναι ένα εστιατόριο μέσα σε λεωφορείο. Τι! Πάμε! Τι, θα κινείτε? Ναι, φυσικά. Οκ, πάμε. Μπήκαμε στο λεωφορείο και ανεβήκαμε στο δεύτερο όροφο. Ολόκληρο το λεωφορείο είναι μόνο για εμάς. Αυτό το λεωφορείο είναι αποκλειστικά δικό μας και μπορούμε να διαλέξουμε τις καλύτερες θέσεις. Έχουμε την καλύτερη θέα της πόλης. Αυτό είναι το μοναδικά πραγματικά κινούμενο καφέ σε όλο το βίντεο. Και έχουμε εδώ θέση για τα ποτήρια μας και νερό. Προσπαθώ να ρίξω λίγο νερό στο ποτήρι και όλα κουνιούνται. Φοβάμαι μην το χύσω. Ακόμα και όταν πιάνεις το ποτήρι, μπορείς να χύσεις το νερό. Είναι φοβερό. Αυτές οι διαδρομές περιλαμβάνουν ξενάγηση στην πόλη, μια μοναδική εμπειρία απογευματινού τσαγιού και θέα στα πιο εμβληματικά αξιοθέατα της πόλης. Ακούγεται καλό. Έχω ένα πρόβλημα. Ναι. Ο ήλιος Ναι, το ξέρω. μπαίνει στα μάτια μου. Ναι, το ξέρω. Αλλά είναι ωραίο που έχουμε πανοραμική θέα 360 μοιρών. Μπορούμε να κοιτάξουμε από αυτή τη μεριά, από εκείνη ή από την άλλη. Ναι. Ωραίο είναι. Ναι, μαύρη ζάχαρη παρακαλώ. Είναι λίγο ακραία η εμπειρία, γιατί έχουμε ζεστό τσάι εδώ και μπορεί να είναι επικίνδυνο. Εντάξει, ευχαριστώ. Στην υγειά μας. Στην υγειά μας. Το λεωφορείο ταρακουνιέται πολύ. Πρέπει να προσέχεις τα φλιτζάνια σου. Έχουμε θέα στο ψηλότερο κτίριο του κόσμου. Από το λεωφορείο μας. Κοίταξε το. Είναι στα 830 μέτρα περίπου. Έπειτα οδηγήσαμε προς το επόμενο αξιοθέατο, το Μουσείο του Μέλλοντος. Αυτός είναι ο χάρτης της διαδρομής με τα αξιοθέατα. Μπορούμε να επιλέξουμε οποιοδήποτε και να διαβάσουμε πληροφορίες για αυτό το μουσείο. Αυτό είναι το πρώτο κινούμενο καφέ στο βίντεο. Επόμενο είναι το πολυτελές τρένο μου. Το σκάφος Ντόνατ του Τόνι και η ρόδα της Έλεν. Ω, Θεέ μου. Έχουμε ένα μοναδικό απογευματινό τσάι σε αυτό το λεωφορείο. Μπορούμε να απολαύσουμε αλμυρά σνακ και φρουτώδη επιδόρπια. Έχουμε πολλά σνακ σε αυτό το απογευματινό τσάι. Ας τα δοκιμάσουμε. Oh my god! Θεέ μου, είναι τέλεια. Μου αρέσει. Τι λες? Θα έλεγα ότι είναι καλό, αλλά είναι απλώς ένα σνακ. Το λεωφορείο κουνιέται υπερβολικά. Ναι, ισχύει. Για το φαγητό θα του δώσω 5 στα 10. 5? Ναι, 5. Παράγοντας wow, 8 στα 10. Είναι η πρώτη φορά που τρώω σε λεωφορείο. Μοναδική εμπειρία, αλλά δεν μου πολύ αρέσει. Έπειτα κατευθυνθήκαμε προς το Dubai Frame. Είναι το μεγαλύτερο κτίριο στον κόσμο σε σχήμα κορνίζας. Τώρα σειρά μου να βαθμολογήσω το λεωφορείο. Για το φαγητό δίνω 6 στα 10 γιατί είναι απλά σνακ. Τίποτα ιδιαίτερο. Αλλά φαίνονται ωραία. Για την εμπειρία 6 στα 10 γιατί κουνιέται πολύ και τερατιζόμαστε συνεχώς. Και για την εμπειρία δίνω 9 στα 10 γιατί έχουμε ωραία θέα στην πόλη και κάτι πολύ σημαντικό για όλη την οικογένεια, δεν έχουμε ζώνες ασφαλείας εδώ. Θα δώσω σε αυτό το καφέ 8 στα 10 για την εμπειρία, γιατί είναι διασκεδαστικό. Έχουμε ωραία θέα στην πόλη και είμαστε οι μόνοι εδώ. Ναι, κουνιέται λίγο. Για το φαγητό θα έλεγα 6 στα 10 γιατί αργότερα θα έχουμε πολύ καλύτερο φαγητό. Και για τον παράγοντα wow, θα έλεγα ότι πραγματικά με εντυπωσίασε το γεγονός ότι μπορείς να έχεις εστιατόριο μέσα σε λεωφορείο. Είναι απίστευτο. Οπότε θα έλεγα 8 στα 10. Σιγά σιγά περάσαμε από όλα τα αξιοθέατα και φτάσαμε στο τέλος της διαδρόμης μας. Γκλεν, και πόσο κόστησε αυτό για τον οικογενειακό μας υπολογισμό? Κοστίζει περίπου στα $350. Εντάξει, ας προχωρήσουμε να δούμε ποιος θα κερδίσει. Αυτή είναι η βαθμολογία του δικού μου καφέ. Νομίζω ότι θα κερδίσω. Πάμε να δούμε και το καφέ της Αντζέλινα. Αυτό είναι ένα πολυτελές εστιατόριο μέσα σε τρένο. Μοιάζει σαν να βγήκε από ταινία. Οκ, εδώ έχετε κανονική καμπίνα τρένου. Κάθεστε, έχετε τραπέζια και μπορείτε να απολαύσετε την εμπειρία του φαγητού σε τρένο. Ήρθε η ώρα να πάμε στο τραπέζι μας. Αυτό είναι ένα εστιατόριο μέσα στο τρένο. Φαίνεται σαν παράθυρο, αλλά είναι οθόνη. Συγγνώμη, Αντζελίνα, αλλά είναι ψεύτικο. Δεν είναι πραγματικό τρένο. Τεχνικά αυτό το καφέ δεν κινείται γιατί βρίσκεται μέσα στο εμπορικό κέντρο Dubai Mall και απλώς έχει εσωτερικό που μοιάζει με τρένο. Αλλά έχει ωραία ατμόσφαιρα και στυλ και όλα δείχνουν τόσο όμορφα και χαριτωμένα. Γκλεν, νομίζω ότι η Αντζελίνα κάνει ζαβολιά με το καφέ της. Ναι, ίσως δεν είναι εστιατόριο πάνω σε τρένο, αλλά έχει θέμα το τρένο. Οπότε παίρνεις την ίδια αίσθηση. Έχει αυτό το παράθυρο, τις αποσκευές, τις κουρτίνες, τις καρέκλες και τα τραπέζια όπως σε ένα πραγματικό τρένο. Και επίσης μοιάζει με πολυτελές ξενοδοχείο. Με εντυπωσιακούς καναπέδες, μαξιλάρια και πιάτα. Παρεπιπτόντως, ακόμα και το φαγητό μας είναι αρκετά πολυτελές. Θα φάμε μια χρυσή πίτσα. Έχει χρυσό και τρούφα πάνω της. Ας τη δοκιμάσουμε. Θα πρέπει να είναι νόστιμη πραγματικά. Ας δοκιμάσουμε την πίτσα και ας βαθμολογήσουμε το φαγητό. Ναι, πάμε.
Για το χρυσό μπορώ να δώσω ένα επιπλέον βαθμό. Αυτή η πίτσα είναι απίθανη. Κατά τη γνώμη μου, μπορεί να είναι 9 στα 10. Η πίτσα είναι υπέροχη. Αν τη συγκρίνουμε με το καφέ του Glen, εδώ έχουμε γονικό γεύμα. Όχι απλώς απογευματινό τσάι με επιδόρπιο. Νομίζω ότι είναι η καλύτερη πίτσα της ζωής μου. Κυριολεκτικά 10 στα 10. 9 στα 10. Αλλά περιμένετε το δικό μου εστιατόριο όπου θα έχουμε κανονικό δείπνο. Ναι, θα δούμε. Είναι πολύ αφράτη. Η τρούφα έχει έντονη γεύση και ο χρυσός από πάνω της δίνει αίσθηση πολυτελείας. Ίσως να δώσεις και εσύ ένα επιπλέον βαθμό για το χρυσό, όπως εγώ. 11 στα 10. Σίγουρα. Αν φοβάσαι να ταξιδέψεις με τρένο, αυτό είναι το τέλειο μέρος για σένα. Γιατί μπορείς να ζήσεις την εμπειρία χωρίς να μπεις πραγματικά σε τρένο. Ναι, είναι σαν δοκιμαστική έκδοση ενός πραγματικού τρένου. Κατά τη γνώμη μου είναι 7 στα 10. Μου αρέσει γιατί μένουμε στην πόλη και δεν χρειάζεται να ταξιδέψουμε, αλλά δεν με ξετρελαίνει κιόλας. Και πόσο κόστησε τον οικογενειακό μας προπολογισμό αυτό, κόρη μου? Μόνο $100. Καλή τιμή. Ναι, πάμε στο επόμενο. Επόμενο! Θα μπούμε στο τρελό κινούμενο σκάφος του Τόνι και στη ρότα της Έλεν. Αλλά πρώτα ας δούμε τη βαθμολογία του καφέ μου. 66 στα 90. Τώρα ώρα για βόλτα στο νερό με το καφέ του Τόνι. Αυτό είναι το καινούριο μου σκάφος. Πάμε για βόλτα. Μπορούμε να ελέγχουμε το σκάφος μόνοι μας. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη μηχανή για να κινηθούμε. Είστε έτοιμοι? Ναι. Ναι. Πάμε μια βόλτα και να κάνουμε barbecue πάνω στο νερό. Έχουμε αληθινά κάρβουνα εδώ πέρα. Μπορούμε να βάλουμε το κρέας και να το ψήσουμε μόνοι μας. Έχει πάρα πολύ ζέστη και ήλιο εδώ. Αυτό το σκάφος κουνιέται πάρα πολύ. Είναι σαν ένα μικρό γιότ, αλλά με barbecue πάνω στο τραπέζι. Είναι τόσο παράξενο, αλλά σίγουρα για τον παράγοντα wow, παίρνει 10 στα 10. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Θέλω να γυρίσουμε πίσω. Περίμενε λίγο. Πρέπει πρώτα να ετοιμάσουμε το κρέας. Είναι σαν να γίνεται σεισμός. Το τραπέζι τρέμει. Άνεση 1 στα 10. Είναι υπερβολικό για μένα. Εγώ είμαι μεγάλος φαν τόσο των σκαφών όσο και του barbecue και αυτός ο συνδυασμός παίρνει 8 στα 10 για τον παράγοντα wow. Ναι, συμφωνώ. Επίσης η θέα της πόλης είναι υπέροχη. Ναι, η θέα της πόλης είναι υπέροχη, αλλά εγώ θέλω να γυρίσω πίσω. Περίμενε. Πρέπει πρώτα να ετοιμάσουμε το κρέας. Ας ξεκινήσουμε. Έχουμε μερικές σαλάτες για να τις μοιραστούμε όλοι μας. Αυτό είναι χούμους. Μου αρέσει το χούμους. Ναι, αυτό είναι. Κυρίες μου. Νομίζω ότι η άνεση είναι 6 στα 10. Οκ, και εδώ έχουμε το κρέας και μπορούμε να ετοιμάσουμε το barbecue. Είναι κοτόπουλο. Κοίτα αυτό. Μου αρέσει. Σουβλάκια κοτόπουλου. Ως χάρη, έχουμε και άλλο χούμους, έχουμε αρνί εδώ, έχουμε σαλάτες και άλλο κρέας. Και φυσικά λαβίδα ψησίματος. Τακ. Οκ, ας αρχίσουμε να το ψήνουμε. Να πάρει. Ίσα θα το κλείσεις! Αν δεν το ανοίξεις... Κλείστο, σε παρακαλώ. Πρώτα το κοτόπουλο. Ψήνουμε μπάρμπεκιου στη θάλασσα. Ναι, είναι όντως περίεργο. Και όσο ψήνεται το κρέας, μπορούμε να κινούμαστε. Μπορούμε να κινηθούμε. Μην ξεχνάτε, έχουμε ακόμα το καφέ στη ρόδα του Luna Park με το παγκόσμιο ρεκόρ Guinness. Η Έλεν το διάλεξε και μας είπε να ετοιμαστούμε για κάτι απίστευτο. Μπορώ να το ανοίξω λίγο. Νομίζω σε 5 λεπτά θα είναι έτοιμο. Φαίνεται πολύ ζουμερό. Κλείστο. Το κρέας φαίνεται ωραίο, αλλά δεν μπορώ να χαλαρώσω εδώ. Έχει πάρα πολύ αέρα. Θεέ μου. Παράγοντας wow, 10 μείον στα 10. Άνεση 0 στα 10. Δεν υπάρχει κανένα μέτρο ασφαλείας εδώ. Εγώ είμαι το μέτρο ασφαλείας εδώ. Ας βάλουμε και μουσική, όπως στον Τιτανικό. Νομίζω το κρέας είναι έτοιμο. Ας το ελέγξουμε. Οκ. Ναι, πάμε. Ναι, Ας πάμε γρήγορα φαίνεται και να τέλειο. γυρίσουμε πίσω. Είναι τόσο ζουμερό. Ας το δοκιμάσουμε. Πάμε. Είναι τόσο ζουμερό. Είναι πολύ καλό. Τόσο καλό. Ψημένο στην εντέλεια. Η γεύση είναι 10 στα 10. Μου αρέσει πάρα πολύ το κοτόπουλο και το barbecue. Ναι, αλλά εγώ προτιμώ εστιατόρια κάπου αλλού. Όχι πάνω στο νερό. Δεν ξέρω, εμένα μου αρέσει. Κουνιέται, αλλά προτιμώ κάτι με λιγότερο κίνηση. Ο Τόνι ψήνει τέλειο μπάρμπεκιου όπως πάντα. Μου αρέσει το κοτόπουλο και το χούμους. Θα έλεγα ότι η γεύση είναι 6-7 στα 10, αλλά προτιμώ φαγητό σε εστιατόρια ή καφέ. Δεν απολαμβάνω τόσο το μπάρμπεκιου. Νομίζω ότι αυτή είναι μια εμπειρία που κάνεις μόνο μία φορά στη ζωή σου. Ναι, αξέχαστη, αλλά δεν θα την επαναλάμβανα. Δεν έπρεπε να έχει τόση ανεμοθύελα. Συγγνώμη, παιδιά, δικό μου λάθος. Γράψτε ένα σχόλιο αν θα θέλετε να ζήσετε κάτι τέτοιο. Και πατήστε το κουμπί εγγραφής. Και μόνο για εσάς αγόρια, τα κορίτσια πάνω σε βάρκα δεν είναι καλή ιδέα. Και αυτή η εμπειρία κόστησε στον οικογενειακό μας προπολογισμό $400. Προχωράμε στο επόμενο. Ναι, φύγαμε. Πάμε! Επιτέλους! Αυτή είναι η βαθμολογία του δικού μου καφέ.
Ας δούμε τι έχει ετοιμάσει η Έλεν για εμάς. Τώρα είναι η σειρά μου. Σήμερα θα φάμε πάνω στη μεγαλύτερη ρόδα του κόσμου. Αυτή εδώ. Είναι πραγματικά απίστευτο. Είναι πραγματικά πολύ ψηλά. Διάλεξα αυτό το καφέ για να ζήσετε κάτι πραγματικά μοναδικό. Θα ανέβουμε 250 μέτρα ψηλά. Τι! Η επόμενη καμπίνα είναι δική μας. Φαίνεται τεράστια. Ετοιμάσου το τραπέζι μέσα. Είμαι λίγο φοβισμένος. Πάμε μέσα. Ευχαριστώ. Αυτή είναι η καμπίνα μας. Καλώς ήρθατε στην ιδιωτική μας καμπίνα. Έχει ένα τεράστιο τραπέζι μέσα. Wow! Είμαστε ήδη τόσο ψηλά. Είμαι λίγο φοβισμένη. Όλα φαίνονται τόσο μικρά από εδώ πάνω. Θα μας σερβίρουνε ιδιωτικό δείπνο. Wow, είναι τόσο πολυτελές. Έχουμε την καλύτερη θέα, ιδιωτική καμπίνα, ιδιωτικό δείπνο και προσωπικό σεφ. Πόσο μας κόστισε? Θα σας πω στο τέλος. Αυτή η ρόδα έχει ύψος περίπου 250 μέτρα. Είναι η υψηλότερη ρόδα στον κόσμο. Μια πλήρης περιστροφή διαρκεί 45 λεπτά. Και να το πρώτο μας πιάτο. Wow! Αυτή η σαλάτα φαίνεται καταπληκτική. Ναι, Ας την πολύ δοκιμάσουμε. νόστιμο. Έχω 3 πυρούνια. Ποιο να πάρω? Νομίζω το μικρότερο, μάλλον. Το μικρότερο? Μήπως είναι για το επιδόρπιο? Για σαλάτα, νομίζω. Ποιο πύρον είναι για τη σαλάτα? Ας δω. Ποιο? Αυτό. Ευχαριστώ. Είναι πολύ καλό. Αυτό είναι τόσο καλό. Ναι. Νομίζω ότι αυτό είναι ίσως από τα καλύτερα εστιατόρια που έχουμε πάει μέχρι Ναι, τώρα. σίγουρα. Ναι, μου αρέσει. Είναι τόσο πολυτελές. Είναι πολύ νόστιμο. Αλλά το θέμα είναι ότι η ρόδα του Λούνα Πάρκ δεν είναι ακριβώς μεταφορικό μέσο. Νομίζω πως είναι. Κινούμαστε αρκετά γρήγορα. Ναι, αλλά δεν πάμε κάπου. Απλώς κάνουμε κύκλους. Όπως και να έχει, κινούμαστε. Σαν χάμστερ. Ναι. Και αυτό το κουρτόν είναι τόσο τραγανό. Η θέα είναι απίστευτη. Είναι καλύτερη από οποιοδήποτε άλλο εστιατόριο. Wow, Έλεν, αυτό είναι πραγματικά φανταστικό. Τρώμε και βλέπουμε όλη αυτή την πανέμορφη θέα του Pound Jumeirah. Είναι απίστευτο. Ο παράγοντας wow είναι 10. Αυτό το εστιατόριο είναι πολύ καλύτερο από το λεωφορείο μου. Ειλικρινά, εσύ κερδίζεις. Είμαστε τόσο ψηλά, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ. Νόμιζα ότι θα ήταν πολύ τρομακτικό, αλλά δεν είναι τόσο τρομακτικό τελικά. Μπορείς να δεις την παραλία, βλέπεις πόσο μικρά είναι όλα. Είναι πολύ εντυπωσιακό. Θα έλεγα με εξέπληξε. Παράγοντας wow, 10 στα 10. Δεν πίστευω ότι θα έτρωγα εδώ πάνω σε ρόδα. Είναι πολύ περίεργο, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι τόσο μοναδική εμπειρία, δεν το περίμενα αυτό. 10 στα 10. Και το φαγητό επίσης, 10 στα 10. Ήρθε η ώρα για το δεύτερο πιάτο μας. Και έχουμε το κυρίως πιάτο. Είναι σολομός με λαχανικά. Φαίνεται τέλειο. Φαγητό 8 στα 10. Είναι σαν να είμαστε σε εστιατόριο υψηλής γαστρονομίας. Ναι, Δεν είναι barbecue, δεν είναι καφέ με σνακ και γλυκά. όπως το λεωφορείο μου. Ναι, είναι πολυτελές δείπνο. Ναι, ακριβώς. Αυτό είναι το τελευταίο μας πιάτο, το επιδόρπιο. Και πόσο κόστησε αυτό για τον οικογενειακό μας προπολογισμό, Έλεν? $2.000. Είναι πάρα πολύ ακριβό. Πιο πολύ από τα άλλα μέρη. Ναι, είναι πολύ πιο ακριβό. Τώρα πρέπει να αποφασίσουμε ποιος κέρδισε σε αυτό το βίντεο. Αν απαντήσετε λάθος, θα σας πετάξω έξω. Ώρα για συμπεράσματα. Νομίζω ότι αυτό το εστιατόριο κερδίζει. Είναι η καλύτερη εμπειρία που είχαμε. Ναι, συμφωνώ. Δεν θέλω να φύγω με τίποτα από εδώ. Και παρεπιπτόντως, ξοδέψαμε $4.000 για αυτό το βίντεο. Ω, Θεέ μου. Αυτή είναι η βαθμολογία του καφέ της Έλεν. Ο καφές της πρέπει να κερδίσει. Γράψτε στα σχόλια ποιο καφέ σας άρεσε περισσότερο.